Καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι, καλό μεσημέρι φίλες ακροάτριες και φίλοι ακροατές του 92 και 2 στα FM. Αυτοδιοικητικά πρόσωπα κυρία Ζαβρίδου έχουμε τώρα. Και τι πρόσωπο? Τι πρόσωπο, τον αναπληρωτή δημάρχου, τον κύριο Γιώργο Νταντάμι. Χαίρομαι που είμαι μαζί σας. Από πού θα αρχίσουμε και από πού θα τελειώσουμε σήμερα. Είναι τόσα τα πράγματα που πρέπει να μας πει, να τον ρωτήσουμε. Δεν ξέρω αν φτάνουν και οι ώρες. Μισό λεπτό. Ξέρεις ότι ήταν συμμαθητής μου? Όχι. Λοιπόν, συμμαθητής μου ο Γιώργος ο Νταντάμις, ένας καλός μαθητής που διέπρεψε, μπορώ να το πω, και χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, ωραία ξεκινήσαμε. Ναι, πώς θα το πούμε. Είμαι ευάλωτος στα κοπλιμέντα. Ναι. Ένας άντρας παλιάς κοπής, έτσι, ευγενής και χαμηλών τόνων. Πώς το λες, αλφαβητικά. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Νταντάμι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε μαζί μας. Θέλω λίγο να σας ρωτήσω πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία, από εκεί ξεκινάμε ουσιαστικά, με τον Κώστα τον Κοκοδήμο. Γιατί τώρα είμαστε λίγες μέρες πριν την εκλογική αναμέτρηση και γίνεται χαμός. Πολύ ενδιαφέρουσα η ερώτηση. Πριν απαντήσω σε αυτό, γιατί είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα, μάλλον να απαντήσω για να μην ξεφύγουμε, γιατί όπως είπε και η αγαπητή μου, έχουμε τόσα να πούμε που δεν μας φτάσουν οι ώρες. Πάντως ενδεικτικά ήθελα να αναφέρω, επειδή έχετε πολλές απορίες όπως είπατε, αν με είχατε καλέσει όλο αυτό το διάστημα, γιατί πριν λίγο είδαμε ότι πριν 5 χρόνια ακριβώς την ίδια μέρα την ίδια μέρα έδωσα συνέντευξη στο μέσο σας και καθόμουν πάλι ακριβώς εδώ και εσύ εκεί. Ναι. Θα πρέπει να το πω αυτό εν είδη παραπώνω, ότι στην ουσία από τα τοπικά μέσα ενημέρωσης είχαμε ένα σιωπητήριο σε σχέση με την προβολή του έργου μας όλα αυτά τα χρόνια, πλην λαπρών εξαιρέσεων, γιατί υπάρχουν και πραγματικοί επαγγελματίες που παρουσίαζαν στο μέτρο που μπορούσαν τις δράσεις μας. Δεν μπορώ να το πω όμως για αυτά τα αεραστεχνικά, τα περίεργα και μαύρα μέσα που υπάρχουν, που δεν έχουν αφημί, να το πω, για να καταλάβετε καλύτερα. Να αναφέρεις στα κοινωνικά δίκτυα μας, προφανώς. Ναι. Τους μπλόκερ και όλα τα άλλα. Νομίζω το είχατε επισημάνει και πριν 4-5 και πριν τις εκλογές. Πήγατε πει. Προσωπικά δεχόμουν πόλεμο από τη μέρα που ανακοίνωσα το συνδυασμό της ανανέωσης τώρα, 5,5 χρόνια πριν ηλιο. Στο πρόσωπό σας πόλεμο ή και το συνδυασμό? Και το συνδυασμό. Επικεφαλής εγώ, αντιλαμβάνεστε, τους έπαιρνε η μπάλα όλους. Ναι. Που ήταν ένα ψηφοδέλτιο με κανονικά πρόσωπα, άτομα, ενεργούς πολίτες, παραγωγικούς από όλο το φάσμα, το κοινωνικό, το οικονομικό, το επιχειρηματικό, το πολιτιστικό, που ήταν ένας συνδυασμός πραγματικά πρότυπο. Πολεμηθήκαμε και προεκλογικά, αλλά το τραγικό είναι από τη μέρα που αναλάβαμε τη διοίκηση του Δήμου με τον Δήμαρχο τον Κώστα τον Κοκοδήμο, έναν ανελαίητο πόλεμο από την πρώτη μέρα. Αυτό μπορεί να το ξεπεράσαμε και φτάσαμε. Και μιλάτε και για την αντιπολίτευση, αν δεν απατώμε. Όχι, για την αντιπολίτευση θα μιλήσω αμέσως. Ναι. Για τους ανθρώπους μέσα από το συνδυασμό. Ναι. Με λίγα λόγια, επειδή έχω εμπειρία αυτοδιοικητική, έχω θητεύσει στην τοπική αυτοδιοίκηση 4 θητείες, 16 χρόνια. Το 90 ως Δημοτικός Σύμβουλος και Αντιπρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, νεαρός και εγώ τότε, με δήμαρχο τον Μανώλη Τερζόπουλο. Στη συνέχεια το 1994 και για 8 χρόνια, 4 χρόνια στην πλειοψηφία του ερετού τότε Νομαρχιακού Συμβουλίου, πρόεδρος του Νομαρχιακού Συμβουλίου όσο είμαστε στην πλειοψηφία, και στην αντιπολίτευση μετά με νομάρχη τον Γιώργο τον Παπαστεργίου. Έχω δηλαδή δείγματα γραφής ως πρόσωπο
και ως επικεφαλής προφανώς αναφέρομαι σε σύνολο πολλών δημοτικών συμβούλων. Έχω ασκήσει διοίκηση ως πλειοψηφία και έχω ασκήσει με συνέπεια και το ρόλο του Συμβούλου της Αντιπολίτευσης. Ο Γιώργος Παπαστελίου είναι πολύ καλά στην υγεία του, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί του και να το ρωτήσετε τι σωρή αντιπολίτευση σου κάναν τότε. Ίσως να δακρύσει αυτή τη συγκίνηση και να πει ήταν μια αγώνιμη αντιπολίτευση που μόνο καλύτερος μας έκανε. Πολιτικός πολιτισμός εκείνη την περίοδο. Τώρα όμως δυστυχώς θα πρέπει να το ξεκαθαρίσω από την αρχή. Αυτό που βιώνουν αυτή την εποχή και όλη την τετραετία, αλλά ιδιαίτερα στην κορύφωση την προεκλογική, δεν το θεωρώ προεκλογικό αγώνα. Ζούγκλα. Έχει μετατραπεί σε ζούγκλα, σε λασπόλουτρα, σε συκοφαντίες ανυπόστατες και φυσικά κρατάμε το διακριτικό μας δικαίωμα, ας τελειώσουν οι εκλογές με το καλό, να ασκήσουμε και εμείς τα νόμιμα δικαιώματά μας, γιατί μερικοί έχουν αποτρελαθεί εντελώς. Δεν σκέφτονται ποτέ ότι αμέσως μετά τις εκλογές θα πρέπει να συνυπάρξουν. Φοβάμαι ότι δεν σέβονται τον δημότη, τον ταλαιπωρούν την ψυχή του και την αισθητική του. Ζούμε μια προεκλογική περίοδο που δεν ακούμε προεκλογικό λόγο. Εγώ παρακολουθώ τον Δήμαρχο, τον Κώστα τον Κοκοδήμο, και εμείς οι υπόλοιποι όπου έχουμε τη δυνατότητα να παρουσιάσουμε τα πεπραγμένα μας, καλή ώρα όπως τώρα, έχουμε προγραμματικό λόγο. Έχω φέρει εδώ ένα άπειρο έργο που έχει πραγματοποιηθεί και τι θέλουμε να συνεχίσει να πραγματοποιηθεί. Αυτός είναι ο τρόπος για να επικοινωνήσουμε με τον πολίτη. Για να μπορεί και ο πολίτης να έχει μια ευθυκρισία, μια κρίση και να αποφασίσει τι σόι έργο θέλει για το Δήμο του, για την πόλη του, για το χωριό του στο Δήμο Κατερίνης. Δυστυχώς, θα το πω ευθέως, ελλείψη επιχειρημάτων, συστηματικά έχουμε μια φτηνή ηθικολογική πολιτική, δηλαδή εγώ είμαι έντιμος και εσείς ανέντιμοι. Αυτά δεν στέκουν. Ο Δήμος σε ικανά χέρια, παραδείγματος χάρη, δηλαδή είναι ανίκανα τα χέρια αυτά, δηλαδή σε δεύτερη ανάγνωση. Ο άλλος, ο Δήμαρχος, 12 χρόνια βουλευτής, 4 χρόνια και να εκλέγεται πανηγερικά στο χρόνο που ήταν. Πρώτος. Δεν το ψήφισα ποτέ σαν βουλευτή. Ναι, αλλά πρώτος. Πρώτος, 4 χρόνια δήμαρχος και έρχεται ο καθένας να δηλώσει απλώς ότι είναι ικανότερος. Χρειάζεται μια συστολή, μια ευγένεια, ένα τάκτ, να αξιολογηθεί το έργο που έχουμε κάνει και αν από το έργο που έχουμε κάνει προκύπτει ανικανότητα του Δημάρχου και όλων ημών που συνεργαστήκαμε, να σας πω κάτι, πρώτοι θα την παραδεχόμασταν. Απέναντίας κλείνει μια τετραετία με ένα έργο που είμαστε πολύ περήφανοι. Σας έφερα αρκετό χρόνο εισαγωγικά. Έχετε μικρά και μεγάλα έργα, γιατί υπάρχει και το έντυπο. Τα πάντα. Είμαι εδώ για να ρωτήσετε ό,τι θέλετε και ό,τι δεν προλάβετε να το ρωτήσετε, θα σας το πω εγώ. Ήρθα εδώ για να τα πούμε όλα, κύριε Χρυσικέλου. Λοιπόν, ρωτήσατε, δεν ξεχνάω, ρωτήσατε πώς προέκυψε η συνεργασία ημών του συνδυασμού του Κώστα του Κοκοδήμου, του Δημάρχου, της εκκίνησης και της ανανέωσης τώρα, που ήμουνα επικεφαλής εγώ. Λοιπόν, ξέραμε όλοι πολύ καλά ότι οι προηγούμενες εκλογές γίναμε το σύστημα της απλής αναλογικής. Ξέραμε πολύ καλά, άπαντες, ότι κανείς δεν θα έχει 50-1 για να έχει αυτοδυναμία στο Δημοτικό Συμβούλιο και στην άσκηση διοίκησης του Δήμου. Όταν τελείωσαν οι εκλογές της πρώτης Κυριακής, θα πρέπει να το ξέρετε γιατί είναι ιστορικά γεγονότα, επικοινώνησαν μαζί μου και ο απερχόμενος τότε δήμαρχος και ο Κώστας ο Κοκοδήμος. Συναντηθήκαμε και με τους δύο. Στον ένα ξεκαθάρισα με απόλυτη σαφήνεια
ότι δεν υπάρχει περίπτωση να συνεργαστούμε, γιατί ο συνδυασμός της ανανέωσης τώρα δεν έγινε επειδή εγώ είχα τη φιλοδοξία να γίνω δήμαρχος. Μπορώ να ζήσω πάρα πολύ όμορφα και χωρίς να είμαι δήμαρχος. Και μη σας πω καλύτερα. Γιατί βλέπω τι τραβάει ο Κώστας ο Κουκοδήμος, οι προηγούμενοι δήμαρχοι. Αν νομίζει κάποιος ότι η δουλειά του δημάρχου είναι τιμές, γαλόνια και πασαρέλα, είναι βαθιά ανοιχτόμανος. Είναι μια οδυνηρή θέση ευθύνης, μέγιστης ευθύνης, να διαχειριστείς ένα Δήμο που αρχίζει από το Θερμαϊκό και τελειώνει στα Πιέρια και στις παρυφές του Ολύμπου με 90.000 ψυχές. Στον Πιέριο. Και Πιέριο και Ολύμπου. Λοιπόν, ξεκαθάρισα στον κύριο Χιονίδη ότι δεν υπάρχει περίπτωση να συνεργαστούμε, γιατί ο συνδυασμός ανανέωση τώρα έγινε ακριβώς με σκεπτικό τον ίδιο τον τίτλο του συνδυασμού, μετά από μια πολυετή θητεία του κυρίου Χιονίδη και των συνεργατών του. Η Κατερίνη ήθελε ανανέωση, ήθελε ένα νέο πολιτικό προσωπικό. Και για να σας θυμίσω κάποια πράγματα, γιατί η Ηλία τότε εσύ παρακολουθούσες και τις ομιλίες μου και συνεντεύξεις με είχες πάρει, μιλούσα για πολιτικό πολιτισμό. Αγαπητοί μου, ξέρεις πώς αντιμετώπισα τον κύριο Χιονίδη όταν μιλούσα σε χιλιάδες κόσμο ή εκατοντάδες κόσμο ή στο έσκατο καφενείο του Δήμου Κατερίνας? Χωρίς ύβρις, χωρίς προσωπικούς χαρακτηρισμούς, αλλά με τις εξής κάτωθι λέξεις που θα αναφέρω. Ευχαριστούμε κύριε Δήμαρχε για το έργο που κάνατε ή δεν κάνατε. Πέρασε πολύς χρόνος και απαιτείται ανανέωση του πολιτικού προσωπικού που θα διαχειριστεί το Δήμο με νέες ιδέες, φρέσκες ιδέες και καινούργια όρεξη. Τον ευχαριστούσα για το όποιο έργο του. Δεν άνοιξε τον ανεμιστήρα να πετάω λάσπη, με σεβασμό σε κάθε ερετό και πόσο μάλλον το Δήμαρχο της Κατερίνας. Ο Κώστας ο Κουκοδήμος, να πούμε την αλήθεια, αυτό που βιώνει δεν έχει καμιά σχέση με αυτά που βιώνει στην προκλητική περίοδο ο προηγούμενος Δήμαρχος. Ο κύριος Χιονίδης. Λοιπόν, αφού συναντήθηκα με τους δύο, ξεκαθάρισα στον κύριο Χιονίδη ότι δεν θα μπορούσαμε να συνεργαστούμε, γιατί οι ενεργοί πολίτες που συσπηρώθηκαν στο συνδυασμό μου που ήμουν επικεφαλής της ανανέωσης τώρα, θα θυμάστε γιατί το φώναζα και ερχόμασταν τρομακτικές προβοκάτσες τότε για να λιώσουν την κρίση των συνδημοτών μας, ήταν ένα πολυκομματικό ψηφοδέλτιο, πολύχρωμο, αλλά όχι απολύτικο. Ήταν μια εκλεκτή παρέα συναδέλφων στην υποψηφία μου Δημοτικών Συμβούλων που απαρτίζαν το ψηφοδέλτιο της ανανέωσης τώρα, όπου ένα κοινό στόχο είχαμε, το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα που το δουλέψαμε μόνοι μας τσιγκελάκι. Το ίδιο έχει σήμερα και ο Κώστας ο Κουκοδήμος. Αν το ανοίξετε, αν το διαβάσετε, γιατί μακάρι να είχαμε άπλητο χρόνο, να σας διαβάσω με λεπτομέρειες τι κάναμε ή τι θα κάνουμε. Περιεκτικά είναι μέσα. Έχουμε δηλαδή την περίπτωση σήμερα, γιατί ο Κώστας Κουκοδήμος είναι υποψήφιος δήμαρχος και ο συνδυασμός του, να μου θυμίζει εκείνα που και εμείς φωνάζαμε προς τον κόσμο πριν 5 χρόνια. Λοιπόν, συναντήθηκα και με τον κύριο Κουκοδήμο αμέσως μετά από τη συνάντηση με τον κύριο Χιονίδη. Οι δύο αυτοί ζήτησαν το ραντεβού μαζί μου. Παρόλο τη θλίψη που είχα γιατί χάσαμε, συναισθανόμουν την ευθύνη που έχουμε για τη συνέχεια. Γι' αυτό συναντήθηκα και με τους δύο. Μετά τη συνάντηση με τον Κώστα τον Κουκοδήμο, του είπα το εξής. Θα κάνω μια συνέλευση όλου του συνδυασμού και θα αποφασίσουμε από κοινού. Τα μέλη που ήταν στην ανανέωση τώρα, περίπου 150-160 άτομα, έπρεπε να έχουν ο καθένας γνώμη για το τι θέλουμε να κάνουμε.
που μαζευτήκαμε όλοι μαζί, 100 άτομα παρόντες, ήταν 100 κάτι. Από τους 100, να το στρογγυλεύω, οι 98 ψήφισαν και στήριξαν, αγαπητοί μου, τη συνεργασία με τον Κώστα του Μπουκοδήμου. Γιατί είχαμε, πρώτα απ' όλα γιατί ήταν ένας νεότευτος συνδυασμός. Δεν κουβαλούσε τίποτα αρνητικό κατά την κρίση μας σε σχέση με την αυτοδιοίκηση. Οφείλω να ομολογήσω ότι κάποια από τα άτομα που είχε ο Κώστας ο Μπουκοδήμος στο συνδυασμό του, είχαν ζητήσει να έρθουν και στο δικό μας. Άνετα δηλαδή θα μπορούσαν να λειτουργήσουν και με εμάς. Και όπως βλέπω τώρα, πολλές κυρίες και κύριοι που ήταν με την ανανέωση τώρα, εύλογα συνεχίζουν με τον Κώστα. Αιρετή και μη αιρετή. Και ξέρεις πολύ καλά, ξέρετε, ότι πολύ πετυχημένα στελέχη τις προηγούμενες 95% συμμετέχει στο συνδυασμό του Κώστα. Και είναι αλήθεια και εγώ στηρίζω ολόψυχα τη νίκη του Κώστα, αλλά εγώ πρέπει να τεκμηριώσω γιατί στηρίζω. Δεν είναι θέμα συναισθήματος που υπάρχει και αυτό. Γιατί μετά την απόφαση λοιπόν που πήραμε στην συνέλευση της ανανέωσης τώρα, όπου ναι, δεν μιλάμε για συντριπτικά ποσοστά, αλλά για απόλυτο ποσοστό, προήλθε και ολοκληρώθηκε η συνεργασία στην διοίκηση και είχαμε μια συνδιοίκηση πράγματι με τον κύριο Μπουκοδήμο. Εδώ πρέπει να ξεκαθαρίσω βασικά πράγματα. Αυτή η συνεργασία, η οποία λιδωρήθηκε για αρκετό καιρό και εις βάρος μου πολλές προσωπικές εκμάς και για τον Κώστα, ενόχλησε σίγουρα τις κομματικές γραφειοκρατίες. Πιστεύω το αντιλαμβάνεστε αυτό. Είστε από δύο διαφορετικά κόμματα ορμόμενα. Τουλάχιστον από τη δικιά μου τη μεριά, ενώ ο συνδυασμός έχει κυρίες και κυρίους από όλα τα κόμματα, να ξεκαθαρίσω, του δημοκρατικού τόξου, όχι ότι να είναι. Ναι. Φτάσαμε, εν πάση περιπτώσει, σε μια συνεργασία η οποία αποδείχθηκε εξαιρετική. Ο Κώστας ο Μπουκοδήμος τήρησε απόλυτα το λόγο του, όπως και εμείς, και αυτό με κάνει να αισθάνομαι πάρα πολύ όμορφο, όπως και ο ίδιος και όλη η πλειοψηφία που συμμετείχε με τη συνένωση στην ουσία των δύο συνδυασμών. Θα με ρωτήσει κάποιος γιατί συνεχίζεις να στηρίζεις τον Κώστα του Μπουκοδήμου. Γιατί αυτή την τεραετία ιδρώσαμε, ματώσαμε, ταλαιπωρηθήκαμε με πίστη, με πρόγραμμα και σχέδιο. Από την πρώτη μέρα παλέψαμε για να καταφέρουμε αυτά τα πράγματα που τα έχουμε υπομένα στα χαρτιά, και ένα μέρος αυτών θα επιχειρήσω με τις ερωτήσεις σας να το αναπτύξω. Παρότι υπήρχε ένα δύσκολο χρονικό διάστημα με τον COVID που σας έκανε, να το πούμε λίγο γι' αυτό, είναι σημαντικό. Είναι τρομερό. Σε ένα κράτος παραλυμμένο για 2 χρόνια που δεν λειτουργεί τίποτα, φτιάξαμε ένα πάρα πολύ σπουδαίο έργο, υποθήκη, και αυτό που θα πω ακούγεται βαρύγδουπο, αλλά είναι μια πραγματικότητα, ένα έργο υποθήκη για τον ορίζοντα της πόλης τουλάχιστον για τα επόμενα 50 χρόνια. Και θα σας εξηγήσω παρακάτω τι εννοώ με αυτά. Λοιπόν, με κόβει 2 χρόνια με ένα κράτος παραλυμμένο, στο Δήμο να δουλεύει το 1/3 του προσωπικού, με πολύ περηφάνεια θα σας πω ότι σχεδόν δεν μας κλώνησε καθόλου σε αποτέλεσμα έργου και υλοποίησης έργου. Τώρα, εάν όλα ήταν φυσιολογικά, εκ των πραγμάτων τα πράγματα θα ήταν ακόμη καλύτερα. Δεν ψάχνουμε άλοθη το COVID, τον αποκλεισμό εκείνο, αλλά είναι μια πραγματικότητα. Το παλέψαμε και εκείνο.
και με συνέπεια απέναντι φυσικά με υποστηρικτικά μέσα προς τους δημότες, προς τους μαθητές, προς όλους τους αναξιοπαθούντες, είναι γνωστά αυτά. Να ρωτήσω κάτι κύριε Δαντάνη, το διακύβευμα αυτής της εκλογικής αναμέτρησης ποιο είναι τελικά, με ποιο κριτήριο θα πάει ο ψηφοφόρος, ο πολίτης του Δήμου Καλλιερήνης να ψηφίσει, βλέποντας το έργο το οποίο υπάρχει σε ένα φυλάδιο? Να μιλήσω συναισθηματικά και να πω ότι υπάρχει και αυτό πολλές φορές, να μιλήσω για ένα πετροπόλεμο που ακούω, μια τοξικότητα, ένα διχασμό που έχει επικρατήσει και επικρατεί μέχρι και τις τελευταίες μέρες. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω, κάνω το ερώτημα και θέλω να μου το απαντήσετε. Θα σας πω κάτι απλό. Είναι η συνέχεια, είναι οι δεσμεύσεις επί τα μικρά, τα μεγάλα έργα. Επειδή παρακολουθείτε εκλογές πολλά χρόνια, δεκαετίες τώρα και συμμετέχετε τουλάχιστον ως ψηφοφόρος. Πολύ ωραία. Ακόμη και εσείς ο ίδιος κάθε φορά προσέρχεστε στην κάλπη με κάποια άλλη αντίληψη σε σχέση με την προηγούμενη φορά. Πώς θα ψηφίσει η κοινωνία? Η κοινωνία αποτελείται από μονάδες. Δηλαδή όλοι εμείς ένα-ένα φτιάχνουμε το άθροισμα που λέγεται κοινωνία. Άλλος θα ψηφίσει για το προσωπικό του θέμα. Άλλος θα ψηφίσει για τη λακκούβα αν υπάρχει ή δεν υπάρχει μπροστά στο σπίτι του. Άλλος θα ψηφίσει αν διορίστηκε ο συγγενής του ή όχι. Άλλος θα ψηφίσει γιατί θα αναγνωρίσει ότι γίνανε βήματα στον πολιτισμό π.χ. Άλλος θα ψηφίσει γιατί γίνεται ένα κοινωνικό έργο που αγκαλιάζει όλη την κοινωνία. Άλλος γιατί ο σχεδιασμός που δίνεις για την πόλη δίνει όραμα για τα εγγόνια του. Γιατί ο ίδιος ίσως να μην προλάβει τα ζωή του. Τα παιδιά. Ο καθένας λοιπόν έχει το κριτήριο. Ελπίζω και εύχομαι να μπορούν οι συνδημότες μας να βρουν τουλάχιστον ως μέσος όρος την καλύτερη κρίση, την αξιολόγηση, την ευθυκρισία σε σχέση με το έργο που παράχθηκε ή δεν παράχθηκε και φυσικά συγκρίνοντας με αυτά που προτείνουν οι υπόλοιπες δυνάμεις που διεκδικούν δικαίως την ευθύνη διαχείριση του Δήμου Κατερίνας. Παρεμπιπτόντως, θα σας πω κάτι. Εγώ είδα όλα τα προγράμματα των άλλων. Είμαι παράδειγμα από τους πολίτες που όταν έχει εκλογές δεν αλλάζω, αλλά διαβάζω. Ακούω. Δήμος πρότυπο, αν δεν κάνω λάθος, είναι ο συνδυασμός. Ο συνδυασμός, ναι. Εγώ βλέπω ότι είναι λίγο μπερδεμένο το πρόγραμμα. Αρμοδιότητος πρώτου με δεύτερο βαθμό. Θα σας πω, θέλω να μου το πείτε. Διαβάζω το πρόγραμμα. Τα περισσότερα που προτείνουν ήδη τα έχουμε κάνει ή τα κάνουμε. Και προτείνει πάρα πολλά πράγματα τα οποία δεν είναι αρμοδιότητα του Δήμου Κατερίνας. Αυτό ήσουν. Τι θέλω να πω. Όταν έρχεσαι διεκδικώντας τη μέγιστη ευθύνη διοίκησης του Δήμου Κατερίνας, πρέπει να ξέρεις το αντικείμενο. Πρέπει να έχεις ένα background γνώσεων, να έχεις ένα σχεδιασμό στον οποίο εσύ θα ηγηθείς ως επικεφαλής. Ικανότητα πρώτα απ' όλα γνώσης και κατανόησης και ικανότητα σχεδιασμού και υλοποίησης ενός νέου project. Λυπάμαι που θα το πω, δεν το βλέπω. Απέναντίας βλέπω. Μπορεί να το έχουμε και ως άλοθη. Εάν δεν πραγματοποιηθεί, να πούμε δεν φταίναμε εμείς, γιατί δεν ήταν δική μας η δουλειά. Ναι, αλλά δεν μπορεί να το χειρένα μέσα στις εξαγγελίες. Ναι, Λοιπόν, αν όλα αυτά που έχουν να κάνουν με την ουσία του θέματος της αυτοδιοίκησης, το τι μέλη γενέστε, ποιο είναι το παρόν και το αύριο στον τόπο μας, αλλά περνά σε γενικόλογα, όπως σας είπα, πολιτική ηθικολογία, δώστε το Δήμο σε εμάς γιατί εμείς είμαστε ικανοί και έτοιμοι, χωρίς να περιγράψεις γιατί είσαι ικανός και δεδομένο αξίωμα περί ικανότητας δεν υπάρχει, έτσι. Το αν κάποιος είναι επιτυχημένος επαγγελματίας
δεν είναι πιστοποιητικό βεβαιότητας ότι θα είναι και πετυχημένος δήμαρχος, γιατί θα σας πω το άλλο. Ένας πετυχημένος νευροχειρούργος παγκοσμίως φήμης είναι βέβαιο ότι μπορεί να κάνει και το ρόλο του δημάρχου. Καθόλου. Ναι. Χρειάζεται ένα πολιτικό background, να γνωρίζεις τους όρους, να μπορείς να τους αναλύεις, γιατί αν δεν γνωρίζεις τους όρους πώς λειτουργεί η αυτοδιοίκηση, πώς θα σχεδιάσεις. Ναι, αλλά κύριε Νταντάνο, αυτό το γνωρίζετε εσείς. Εγώ που είμαι ένας απλός πολίτης της Κατερίνης, δεν γνωρίζω ότι αυτό που μου προτείνει ο τάδε συνδυασμός, δεν θα πω εδώ συγκεκριμένο, δεν ανήκει στην αρμοδιότητά του, αλλά ανήκει σε άλλον. Πολύ σωστά το λέω. Οπότε κάπως πρέπει να άρα το παραπλανάς. Ακριβώς. Αλλά ο πολίτης δεν το ξέρει. Ότι το παραπλανάς. Εγώ γι' αυτό είμαι τώρα στο ραδιόφωνο. Μα τα λέω και μα τα ακούν οι πολίτες. Και εσείς οι ίδιοι βεβαίως, γιατί και εσείς συνδημότες είστε και εσείς θα προσέλθετε στην κάλπη την Κυριακή. Δηλαδή και η δικιά σας ψήφο για να έχει ψήφος μεγάλη. Αφήσαμε κάτι αναπάντητο. Όχι, δεν νομίζω. Αλλά επειδή μιλάμε για ποιότητα ζωής. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα, Ελία, με συγχωρείτε. Ναι, παρακαλώ. Κυρίως μονολογώ, αλλά 5 χρόνια είχαμε να τα πούμε, αδερφέ. Για εσάς είναι σήμερα η εκπομπή, οπότε... Ναι. Προσέξτε. Ένα θέμα των ημερών που ανακυκλώνεται προσπαθώντας να το χρωματίσουν, να το εκχρωματίσουν με την ιδέα του σκανδάλου. Ξέρετε, στο Δημοτικό Συμβούλιο έχουμε πάρει απόφαση για πραγματικά πλήρη ανανέωση και ουσιαστικό ηλεκτροφωτισμό όλου του Δήμου μας. Θα σας ρώταγα γι' αυτό. Και σας προλαβαίνω. Και ξεκίνησε το έργο. Ξεκίνησε το έργο. Δόθηκε προκαταβολή. Θα σας πω, ναι. Δόθηκε, ναι. Ξεκίνησε το έργο και ακούμε συνεχώς σκάνδαλο, σκάνδαλο. Μάλιστα. Το όργανο που αποφασίζει αν θα γίνει το έργο είναι το Δημοτικό Συμβούλιο. Ξεκάθαρα. Ούτε στο καφενείο, ούτε στην παρέα μας αποφασίζουν. Το πώς δίνεται ένα έργο είναι η γνωστή διαδικασία των διαγωνισμών. Δεν χρειάζεται να επεκταθώ περισσότερα. Δεν έχουμε αναθέσει, έχουμε διαγωνισμό. Και υπάρχουν 2 τεχνολογίες για τον ηλεκτροφωτισμό. Η μία είναι η σχετική με τα LED και η άλλη είναι η μαγνητική επαγωγή. Ξέρετε κάτι. Το Συμβούλιο πέρασε το δεύτερο. Ναι. Πέρασε το δεύτερο, δημοκρατήθηκε το έργο. Έτσι. Και έχουμε σκάνδαλο που βάζουμε αυτή την τεχνολογία. Ένας ανυποψίαστος μπορεί να σκεφτεί ρελές, μπας. Πρέπει να σας τονίσω όμως κάτι. Στην αρχή μιλούσαμε και εμείς για τεχνολογία LED. Ύστερα από συζητήσεις, διερεύνηση, οδηγηθήκαμε στη δεύτερη επιλογή. Γιατί υπάρχουν κι άλλοι δήμοι. Θέλω να σας ενημερώσω λοιπόν, αλλά όταν μιλούσαμε και για LED, πάλι για σκάνδαλο μιλούσαν. Με λίγα λόγια δεν θέλαν το έργο. Και την ίδια ώρα ο κύριος Δούμος, στο πρόγραμμά του, τον άκουσα τον ίδιο το λέει, προτείνει τον ηλεκτροφωτισμό του Δήμου με LED. Μάλιστα. Δηλαδή, μην κάνετε εσείς το έργο, το κάνουμε εμείς το έργο. Ή ακούω το άλλο, τι λέει, παράδειγμα ασφαλτικά, που αυτή την εποχή πέφτει παντού, ας πούμε, παντού πού. Όχι στα λάχανα άσφαλτο, όπου έχουν τελειώσει τα δίκτυα, έχει περάσει το αέριο, μεγάλοι οργανισμοί, οι καλωδιώσεις των επικοινωνιών, όχι να φτιάχνουμε και να το χαλάμε μετά από 2 μήνες. Είναι το κλασικό που γίνεται. Λοιπόν, το έργο το ασφαλτικό, πρέπει να σας πω, γιατί κάθε μέρα και εσείς στον δρόμο είστε και όσοι μας ακούνε, Ειρήνα, στην αυτοκινητόδρομο Αιγαίου. Ο στόχος είναι, και ο προγραμματισμός φτάνει τον προϋπολογισμό στα 15 εκατομμύρια, αγαπητέ μου κύριε Χρυσικέ. Δεν θα σταματήσει τόσο στην πόλη όσο και στα χωριά. Γιατί λέει τώρα προεκλογική περίοδος? Γιατί μέχρι προχθές χάβανε όλη την πόλη. Είναι έτσι, δεν είναι? Πέστε το εσείς, θα καταλάβουμε.
Ήταν 3 οργανισμοί οι οποίοι... Δεν είναι σοφίσματα αυτά που λέω, είναι πραγματικότητα. Όλοι οι δρόμοι ήταν σκαμμένοι. Άθλιοι δρόμοι. Έπρεπε να τελειώσουν τα έργα για να γίνει η αποκατάσταση. Ένα έργο δημόσιο χαρακτήρα, γιατί τα έργα του Δήμου Κατερίνης ακολουθούν τις διαδικασίες των έργων του δημοσίου εγγένεια. Συγγνώμη. Για να αρχίσει ένα έργο και να ολοκληρωθεί ένα έργο, ξέρετε τι βάσανο προηγείται. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνεις μελέτη. Για να κάνεις τη μελέτη έχεις κόστος, πρέπει να βρεις λεφτά για τη μελέτη. Αφού κάνεις τη μελέτη, ψάχνεις χρηματοδότηση. Γιατί χωρίς μελέτη κανένα έργο δεν χρηματοδοτείται. Προσωπικά κάποιοι, όλη αυτή την χρονοβόρα η διαδικασία της μελέτης. Προσωπικά κάποιοι, ας πούμε αυτή την τετραετία, με ειρωνεύονται ότι ο Νταγκάνος θα πάρει το Όσκαρ με τις μακέτες. Μάλιστα. Αλήθεια είναι. Μακάρι να υπήρχε Όσκαρ αυτοδιοίκηση για τις μακέτες και να μου το δίναν, θα ήταν τιμή μου. Γιατί ό,τι έργο υλοποιείται τώρα, παράδειγμα, οι 17 πλατείες στην πόλη της Ανάπλασης, δηλαδή κάθε γειτονιά της πόλης μας θα έχει πλέον ένα χώρο πολιτισμού, αναψυχής, άθλησης, περιπάτου και εν πάση περιπτώσει ησυχίας. 17 σημεία πράσινα στείλουμε αυτή τη στιγμή στην πόλη. Γιατί τώρα εγκρίθηκαν, αλλά νωρίτερα είχαμε κάνει μακέτες και έτσι διεκδικήσαμε τα λεφτά και έτσι μας τα δώσαν 5 εκατομμύρια και πέφτουν για την αστική ανάπλαση σήμερα μέσα στην πόλη. Γιατί το ίδιο συμβαίνει και με τη συνοικία του σιδηροδρομικού σταθμού που θα πέσουν πάνω από 2,5 εκατομμύρια παίρνοντας όλη την Ιασονίδη, τον κεντρικό δρόμο και όλο το κομμάτι από την αριστερή πλευρά μέχρι το αθλητικό κέντρο, πλήρη ανάπλαση όλων των δικτύων πεζοδρόμων και να χωρίσουν χώρο που έχουν. Δηλαδή ο σταθμός θα γίνει άλλο πράγμα. Όπως ενημερώθηκα πρόσφατα από τον ίδιο τον Δήμαρχο ότι έχει πλέον και τη δέσμευση 6,5 εκατομμυρίων ευρώ για αυτό το έργο το περιβόητο Ηλία. Ήρθε Μαρόδο, όταν φύγω, ακούστε τη συνέντευξη που έδωσα πριν 5 χρόνια και θα διαπιστώσετε κατά απλό. Ό,τι υποσχέθηκα πριν 5 χρόνια είναι αυτό που υλοποιείται σε κοινή συμφωνία με τον Κώστα τον Κουκοδήμο, γιατί και αυτός τα ίδια πράγματα είχε. Γι' αυτό η συνεργασία μας ήταν ευλογία, γι' αυτό ήταν αποτελεσματική, γιατί από την πρώτη μέρα ξέραμε τι θέλουμε, πώς το θέλουμε, πώς θα το κάνουμε. Και να συνεχίσω αυτή την παρέμβαση. Ήταν ένα μεγάλο πλεονέκτημα και είναι για την πόλη της Κατερίνας. Πράγματι η κοινοβουλευτική θητεία του Δημάρχου, 12 χρόνια, με συγχωρείτε, αλλά εγώ προσωπικά μπήκα μαζί του σε περισσότερα από 10 υπουργεία. Ανοίγαν οι πόρτες. Που άνοιγε τις πόρτες. Με ένα τηλέφωνο, την άλλη μέρα ήμασταν στο Υπουργείο. Δεν είναι καθόλου εύκολο για τον κάθε Δήμαρχο να το πετύχει αυτό. Για τον Κώστα τον Κουκοδήμο ευτυχώς είναι εύκολο. Και ευτυχώς για αυτόν τον λόγο, ξεπερνώντας κάθε όριο, έχει φτάσει το νούμερο χρηματοδοτήσεων στα 80 εκατομμύρια. Είναι τρομακτικό ποσό. Ναι, πηδάμε από ένα στάλο. Στο σταθμό. Μακέτα κάναμε. Με εκείνη τη μακέτα πήγαμε στον ΟΣΕ, στη ΓΕΟΣΕ, στο Υπουργείο Μεταφορών και υπογράψαμε μνημόνιο συνεργασίας και εκεί θα στηθεί μια τεχνόπολη. Τι σημαίνει εκεί στο εργοστάσιο ποτισμού ξυλίας. Μουσείο Τεχνολογίας του ΟΣΕ το ίδιο το εργοστάσιο. Νέες κατασκευές με αναψυκτήρια, εστιατόρια, εκθεσιακούς χώρους, χώροι μικρών σεμιναρίων, παρουσιάσεις προϊόντων, ανοιχτή συναυλιακή χώροι, θερινός κινηματογράφος, παιδότοπος, δηλαδή η συνοικία του σιδηροδρομικού σταθμού Σιλίδη αλλάζει και το σημείο εκείνο ξεπερνάει τα όρια φυσικά του σιδηροδρομικού σταθμού, η Τεχνόπολη, ξεπερνά τα όρια της Κατερίνας, ξεπερνά τα όρια του νομού, θα είναι ένας χώρος που θα έχει εγγένει, να μην υπερβάλλω, εθνικό ενδιαφέρον, βορειοελλαδίτικο όμως ναι. Ξέρετε κάτι, πως μια πόλη ζωντανεύει. Πρώτα απ' όλα είναι απαραίτητη η επισκεψιμότητα στην πόλη, δηλαδή πρέπει να διαφημιστείς
να κάνεις έργο και δράσεις τέτοιες που από το διπλανό νομό κάποιος να λέει πάμε ρε στην Κατερίνα να δούμε τι γίνεται. Αυτές οι δράσεις π.χ. που γίνονται στο πάρκο και στις 4 εποχές, είδατε πόσο κόσμο κουβαλάνε και πόσα πούλμαν παρκάρουν. Ναι, ιδίως για τα παιδιά αυτή που κάνετε. Μ' αρέσει ο τρόπος που απαντήσατε, ναι, πρόσχαρα, γιατί είναι η αλήθεια. Θα σας φέρω ένα άλλο παράδειγμα. Είχαμε υποσχεθεί με τον Κώστα, με την ανάληψη των καθηκόντων μας, τη σύσταση αντιδημαρχίας τουρισμού. Μπήκα εγώ στην αρχή, θυμάσαι για ένα χρόνο με τα πατικάρια να την οργανώσουμε. Μόνο σε εκείνη την περίοδο ο Δήμος Κατερίνης διαφημίστηκε σε όλα τα μεγάλα έντυπα. Και να το ονομάσουμε Βήμα, Καθημερινή, στο αγγλόφωνο της Καθημερινής, εκπομπές στην τηλεόραση. Ξέρετε, σας είπα στην αρχή, έχω ένα παράπονο από τους μπλόκερς τους τοπικούς. Έχω δώσει 20 συνεντεύξεις σε όλα τα μεγάλα έντυπα της χώρας, τα μεγάλα συγκροτήματα. Έχω βγει σε όλα τα κανάλια, μόνο την περίοδο που ήμουν αντιδήμαρχος του τουρισμού, μόνο. Και ένας από την Κατερίνη. Σε αυτόν τον τομέα η κυρία Τερζίδου νομίζω έκανε και καλή δουλειά να το πούμε. Ανέλαβε μετά η Μαρία η Τερζίδου. Που ήταν δικό σας. Το απογείωσε. Έτσι, το απογείωσε. Να σας πω κάτι που δεν πρέπει να περνάει στα ψηλά. Φούντωσε ο εθελοντισμός με το σχέδιο της Μαρίας Τερζίδου και άλλων συναδέλφων που συμβάλλανε, γιατί όλες οι δουλειές είναι εργατική δουλειά πολλών ανθρώπων, έτσι. Και να μην ξεχάσω να τους ευχαριστήσω όλους, από συναδέλφους, αντιδημάρχους, από το προσωπικό του Δήμο, αλλά θα σταθώ ιδιαίτερα στους εθελοντές που ήρθαν να στηρίξουν την υπόθεση των ΣΥΤΡΑΚ στην παραλιακή ζώνη. Ναι. Κάποιος δεν μας ακούει και δεν καταλαβαίνει ενδεχομένως δικαίως τι λέμε. Είναι οι μηχανισμοί που βοηθούν τους ΑΜΕΑ να μπορούν να φτάσουν στην ακτή να κάνουν μπάνιο. Το αναφέραμε και σήμερα το πρωί. Στη συζήτηση. Αυτή η δράση δεν είναι ότι εξυπηρετεί μόνο τα δικά μας παιδιά, ανθρώπους και όχι μόνο παιδιά. Είναι η ποιότητα ζωής αυτό που λέγαμε, κύριε. Έρχεται κόσμος από αλλού. Έρχονται τουρίστες από όλη την Ευρώπη και την Βαλκανική, γιατί πλέον διαβάζουν στις ακτές της του Δήμου Κατερίνης. Υπάρχει και αυτή η διευκόλυνση και μιλάμε για χιλιάδες ανθρώπους που έχουν ανάγκη από τέτοιες παροχές. Να ρωτήσω όμως κάτι, κύριε Ταντάμη, επειδή ο χρόνος μας πιέζει ασφικτικά, θέλω να ρωτήσω το εξής. Δεν τελείωσα όμως. Ναι. Με αυτά που πέτυχε ο Κώστας, ο Δήμαρχος, στη δραματικά. Ναι. Με μακέτες πήραμε τα 200 στρέμματα των στρατοπέδων του σταθμού. Και μεγάλωσε η περιουσία του Δήμου. Σταδρομάκης και μεγάλωσε η περιουσία του Δήμου. Με τον κύριο Παναγιωτόπουλο, τον Νίκο Παναγιωτόπουλο και τον Γιώργο τον Αμυρά. Ήταν εδώ ήρθαν και υπογράψαμε. Ναι. Μνημόνιο, ναι. Το εργοστάσιο ξυλίας. Με τον κύριο Αμυρά. Ναι. Στη Μόρνα. Πελώριο. Το παλιό εργοστάσιο της Μόρνας ανήκει πλέον στο Δήμο Κατερίνης. Όπου εκεί θέλει άλλες μακέτες. Στις εξαγγελίες του άρεσε τον κύριο Κουκοδήμου ότι αυτό για το συγκεκριμένο με τον Νίκο Παναγιωτόπουλο των στρατοπέδων θα γίνουν υπηρεσίες εκεί. Δηλαδή θα αλλάξει η εικόνα. Θα σας πω. Επειδή ίδιος σχεδιασμός έχει ξεκινήσει και βρίσκεται σε φάση ολοκλήρωση, ο πολεοδομικός, γιατί πρέπει να βγει προεδρικό διάταγμα ΦΕΚ. Δεν γίνονται κουτουρού αυτά, γι' αυτό και απαιτούν και χρόνο. Στο στρατόπεδο, γιατί οι κύριες δράσεις του Δήμου είναι το πρώτο στρατόπεδο που πάνω στον δρόμο, ακριβώς στην Αδρομάκη. Αυτό που βλέπω, όχι το άλλο που δεν βλέπουμε. Θα πάει εκεί η αστυνομία. Θα πάει εκεί η πυροσβεστική. Θα πάνε κτίρια εξυπηρέτηση των αναγκών του Δήμου και όχι μόνο των κοινωνικών δομών του Δήμου και των πολιτιστικών συλλόγων του Δήμου Κατερίνης, όλο. Αθλητικό κέντρο, πισίνα μεγάλη Ολυμπιακών διαστάσεων. Αυτά γίνεται με μακέτες πράγματι. Αλλά έχουν αποτυπωθεί ήδη στο σχέδιο που ο Σονούπο θα οδεύσουν από το υπερχοδέ, το λέω εγώ ακόμα ετεροχρονισμένους όρους, δεν καταλαβαίνετε ας πούμε, το Υπουργείο που ασχολείται με τα πολεοδομικά σχέδια, θα βγει διάταγμα. Αυτά με μακέτες γίνανε. Αυτά γίνανε όμως γιατί πράγματι ο κύριος Κουκοδήμος
είχε αυτή την παρεμβατικότητα που σας είπα, όποιον υπουργό ήθελε που χρειαζόμασταν για να κλείσει δουλειά, το κάναμε. Όπως μαζί πήγαμε στο χώρο ταξίας και διασφαλίσαμε, αγαπητοί μου φίλοι, όλο το σχεδιασμό, επανασχεδιασμό χωροταξικό και πολεοδομικό με τα ειδικά τοπικά σχέδια όλου του Δήμου, από την παραλιακή ζώνη μέχρι τα πιέρια. Τι σημαίνει αυτό? Και οι δράσεις που γίνανε και σε όλο αυτό το Δήμο και όχι σε ένα συγκεκριμένο. Σε όλο το Δήμο, τι σημαίνει αυτό? Έτσι περιληπτικά. Χρήσης γης, που θα πάει η κτηνοτροφία, ποιες ζώνες προστατεύονται για τη γεωργία, οι ζώνες που θα αναπτυχθεί ο τουρισμός, η βιομηχανία, η αστική ανάπτυξη. Αυτά πότε θα τα μάθεις και θες να γίνεις δήμαρχος? Με αυτά πρέπει να έχεις ζυμωθεί και όταν έρθεις να είσαι έτοιμος. Εγώ, Ηλία, ήμουν υποψήφιος δήμαρχος γιατί ήξερα αυτά. Με τον Κώστα τον Κουκοδήμο τρέχαμε πριν αναλάβουμε το Σεπτέμβριο του 19. Το καλοκαίρι ήδη έχουμε κατασταθεί σε ένα γραφιάκι στο Δήμο Κατερίνες και ήδη έχουμε ραντεβού στην Αθήνα και πηγαινοερχόμαστε. Το θέμα του ΟΣΕ το Σεπτέμβριο-Οκτώβριο ήδη το παρουσιάσαμε στη ΓΕΟΣΕ. Ο αρχιτεκτονικός διαγωνισμός που έγινε για τον πεζόδρομο, το δίκτυο πεζοδρόμων του κέντρου της πόλης, εδώ κάτω, έξω από εσάς. Κάναμε πανελλήνιο διαγωνισμό. Βραβεύτηκε στην Ευρώπη, πρώτο στην Ελλάδα και μέσα στα 10 καλύτερα ευρωπαϊκά σχέδια, έτσι. Ξέρετε τι δρόμος μας ανοίγει αυτό? Το βραβείο Bauhaus, ένα κορυφαίο βραβείο στον χώρο της πολεοδομίας και αρχιτεκτονικής. Ξέρετε τι δρόμος μας ανοίγει αυτό για την υλοποίηση αυτού του σχεδίου? Δεν γίνονται τυχαία. Γι' αυτό επανέρχομαι σε εκείνο το ερώτημα, πώς θα ψηφίσει ο πολίτης? Τουλάχιστον αυτά, να ζυγίσει αυτά που μας ακούει να λέμε, ίσως το βοηθήσουν και να κρίνει καλύτερα. Να το πω λίγο. Ήδη τα ξέρει και έχει κρίνει. Αυτό είναι στη διάρκεια. Η επιλογή να έχει εύρος και κριτήρια, κύριε Τατάνη, όπως δεσμεύσει στο όραμα αυτό το οποίο είπατε, αλλά επειδή υπάρχουν τα μεγάλα έργα και τα μικρά έργα, τα οποία τα λέω καθημερινά, να πω μόνο τούτο, γιατί δεν έχουμε και βλέπω χρόνο. Και θέλω να επανέλθω, μην ξεχάσω ότι εγώ στον ηλεκτροφωτισμό. Παράδειγμα, σκάνδαλο. Γιατί να μην το πληρώσετε, κύριε Τατάνη? Σκάνδαλο γιατί το πληρώσατε. Ακούστε λίγο. Αν δεν πληρωνόταν, έχει ρήτρα. Τη ρήτρα την πληρώνει ή ο Δήμαρχος προσωπικά που καθυστερεί ή ο Δήμος. Έτσι. Γιατί δεν μπορούσε να υπογράψει την άλλη εβδομάδα ο Δήμαρχος? Ή θα ήταν μετεωροχρονισμένος? Ήδη είχε καθυστέρηση. Τι θα τον πείραζε να πληρώσουμε την άλλη εβδομάδα? Γιατί ήδη θα ήταν φάουλ. Όμως δεν δίνεται καθόλου κουβέντα για το στοιχειώδες ότι ο ηλεκτροφωτισμός νέας τεχνολογίας που πραγματικά θα φωτίσει τον τόπο, στην ουσία για τον Δήμο είναι δωρεάν. Δωρεάν, σχήμα λόγου. Γιατί είναι δωρεάν? Γιατί η οικονομία που πετυχαίνει τη τάξη του 70% και τα 100% της κατανάλωσης ενέργειας με το συμβατικό σύστημα που λειτουργεί σήμερα, όχι μόνο θα αποπληρώσει το δάνειο, θα αφήσει και έσοδο στο Δήμο σε σχέση με τις κατανάλωσεις. Να μας πείτε έναντι των LED, για ποιο λόγο είναι καλύτερος αυτός ο φωτισμός που επιλέξετε? Εγώ μηχανικός είμαι αρχιτέκτονας. Δεν θα πω ότι είμαι ο κορυφαίος, είναι πολύ καλός αρχιτέκτονας και δεν το λέω. Αν γυρίσετε την πόλη και δείτε τις κατασκευές μου, τουλάχιστον δεν θα τις καταλάβεις ότι κάποιος άλλος είναι. Λοιπόν, ρωτήσατε γιατί. Εσείς μας είπατε ότι ο εξοπλισμός, ο ηλεκτροφωτισμός που επιλέχθηκε είναι 70% καλύτερος, οικονομικότερος. Ή λέτε έβαζες ή το άλλο έβαζες, η οικονομία που πετυχαίνεις είναι τρομακτική. Ναι. Γι' αυτό εξάλλου αλλάζουν και τα συστήματα. Ωραία, γιατί δεν μπήκαν LED και μπήκαν τα μονομητικά? Γιατί ακούσαμε τους ειδικούς. Είχε ακόμα καλύτερη οικονομία, μεγαλύτερη οικονομία.
Και έχει και κυκλώνει οικονομία σε κάτι άλλο. Τα λέτε είναι πολύ πιο ευαίσθητα. Στις μεγάλες θερμοκρασίες παρουσιάζουν βλάβη. Η άλλη τεχνολογία δεν παρουσιάζει κανένα. Δηλαδή το έβαλες τελείως. Αλλά αυτά δεν τα ανακάλυψα εγώ. Είμαι πολύ καλός, σας είπα, στη δουλειά που κάνω. Δεν είμαι και expert της ηλεκτρολογίας. Έχω φίλους μηχανολόγους που τελείωσαν το Μετσόβιο ή άλλα πολυτεχνία, οι οποίοι είναι πιο έγκριτοι από μένα για το θέμα, και να είστε σίγουροι ότι έχω συνομιλήσει με πολλούς και η κρίση τους ήταν αυτή που όχι μόνο εμένα, αλλά το Δήμο συνολικά τον οδήγησε στην απόφαση αυτή. Θέλω μια τελευταία ερώτηση. Προτελευταία, και η τελευταία είναι για την καθημερινότητα, θέλω να πω. Θέλω να μου πείτε τι λέτε σε αυτούς που έχουν αποχωρήσει από τη δημοτική αρχή αυτή τη στιγμή και συντάσσονται με το αντίπαλο σύστημα. Στρατόπεδο. Ας πούμε, ποιοι είναι αυτοί? Ονόματα υπάρχουν. Άτομα τα οποία είναι και ευεργετηθέντες πολλοί, οι οποίοι. Απαντήσατε μόνος, ας πούμε. Δηλαδή. Μάλιστα. Άμα θέλεις να βρεις ποιος υπολογεί, ψάξε πρώτα. Υπάρχει αυτό το δίσχυρο στους εχθρούς του ευεργετηθέντος τελικά? Δεν θέλω να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Η κοινωνία ίδια έχει κριτήριο. Αλλά το γιατί φύγανε αυτοί θα έπρεπε να. Όχι, δεν με ενδιαφέρει γιατί φύγανε. Τι λέτε σε αυτούς, γιατί αυτοί φεύγοντας έχουν ασκήσει μια κριτική. Ναι. Την οποία κριτική την έχουν μεταφέρει σε πάρα πολύ κόσμο. Δεν έχει έρθει η απάντηση όμως από εσάς για αυτούς τους ανθρώπους. Πάντως θα σας πω κάτι που είναι προσωπική μου μαρτυρία. Δεν θα ονομάσω πρόσωπο, αλλά με το χέρι στην καρδιά θα σας πω το εξής. Βρισκόμενος στο γραφείο του κυρίου Δημάρχου και ένας από αυτούς που αποχώρησαν και εγώ, οι τρεις μας, εκεί με τον κύριο Δήμαρχο λέμε ότι θα έχουμε ανασχηματισμό, γιατί έχουμε πολλά αλλάξια στελέχη του Δημοτικού Συμβουλίου που πρέπει να αναλάβουν και αυτή ευθύνη διοίκησης. Ο συγκεκριμένος κύριος, γιατί κύριος θα πρέπει να χαρακτηριστεί, που δεν λέω το όνομά του, λέει, όχι, λέει, εγώ θέλω να συνεχίσω, κάνω πολύ σπουδαία δουλειά εκεί, και εγώ με τον Δήμαρχο είπαμε θα τα αλλάξουμε καθώς. Όταν ο άλλος πλέον δεν είχε τη θέση ευθύνης που ήθελα, σε 3 μέρες έφυγε. Πέρασε. Θα ήταν πολύ ωραία και θα τον έπαιρνα πολύ στα σοβαρά αν είχε φύγει όσο ασκούσε καθήκοντα διοίκησης. Θα το μετρούσε αυτό. Μάλιστα. Επειδή όμως, τελευταία ερώτηση, ο Δήμαρχος και το Δημοτικό, η διοίκηση του Δήμου κρίνεται από την καθημερινότητα, πιστεύετε ότι όλη αυτή η ιστορία την οποία περιγράψατε, γιατί πήγαμε και σε ιστορικά δεδομένα, πώς έγιναν τα πράγματα, θα φέρει καλύτερη ποιότητα ζωής για τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, γιατί και εσείς έχετε παιδιά, έχετε και εγγόνια. Εξαρτάται από την βούλησή σας την κάνετε στην Κυριακή. Εγώ μπορώ να σας εγγυηθώ κάτι, ότι αν συνεχίσει να ασκεί τη διοίκηση ο κύριος Κουκοδήμος, όλα αυτά που μου θέσατε ως θέμα μπορώ να σας τα εγγυηθώ, γιατί ήδη είναι σχεδιασμένα και ήδη βρίσκονται σε εξέλιξη. Ρίξτε μια ματιά πόσες παιδικές χαρές γίνανε. Πάρτε το πάρκο, να σας θυμίσω απλά πράγματα, που ήταν ένας βρωμότοπος με τα ζώα κλεισμένα σε κλουβιά να βρωμάει η περιοχή, με την εκάβη κλειστή, με το κτίριο όλο ερείπιο παρατημένο. Περάστε την βόλτα το πάρκο να δείτε πως έχει ανθίσει ο τόπος εκεί. Πάτε στη βιβλιοθήκη, ούτε καν ασανσέρ υπήρχε. Τώρα υπάρχει και για τις περάστε από το Δημαρχείο, το εσωτερικό έθριο, θυμάστε εκείνη την αθλιότητα που υπήρχε μέσα, θυμάστε τις αειδιαστικές τουαλέτες που υπήρχαν, οι δημόσιες τουαλέτες του Δημαρχείου. Πάτε μια βόλτα εκεί να αισθανθείτε πολιτισμό. Πάτε μια βόλτα από την πλατεία Δημαρχείου να δείτε που ετοιμάζεται το ασανσέρ για το υπόγειο που δεν είχε τόσα χρόνια ασανσέρ. Σας παρακαλώ. Στο μείον 1 και μείον 2 με τα πόδια να ανεβείς επάνω. Αυτά είναι πράγματα που τα βλέπετε μπροστά σας περπατώντας. Δεν χρειάζεται να αναπτύξω επιχειρήματα. Απλώς
όποιος έχει καλή θέληση ας ανοίξει τα μάτια και να βλέπει. Πρέπει όμως, αυτό ήταν το λάθος, θεωρώ, της σημερινής διοίκησης του επικοινωνιακό θέμα. Ναι. Το ότι βγήκανε έξω τα συνεργεία και κόψαν τα δέντρα, ποσός με ενδιαφέρει. Με ενδιαφέρει το ότι έκανα αυτόν τον σχεδιασμό, χρειάστηκα τόσο χρόνο γι' αυτό και γι' αυτό το λόγο να ξέρω, γιατί εγώ είμαι ένας πολίτης που δεν γνωρίζω πώς γίνονται κάποια πράγματα μέσα στο Δήμο. Όλα αυτά έχουν σχέση με αυτό που σας είπα πριν από αρκετή ώρα, ότι υπήρχε ένα σιωπητήριο από τα... Πρωτίστως θέλει γεννήσει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Όχι, εμείς θα μιλήσω για το προσωπικό μου μέσο, για το δικό μου. Για το PRNews.gr. Ότι ερχόταν σαν δελτίο τύπου του Δημάρχου, του Δημαρχείου. Ίσως θα έπρεπε να βγει πιο επιθετικά, θες να πεις, Ρένα. Αλλά δεν μου έδινε την πληροφορία που έπρεπε να πάρω εγώ και να σχηματίσω μία άποψη για τη δουλειά του Δημαρχείου. Ναι, θα συμφωνήσω μαζί σας και θα σας πω κάτι. Θα έπρεπε σίγουρα να είχαμε κοινοποιήσει πολύ καλύτερα το έργο μας. Παρ' όλα αυτά, δώσαμε μια συνολική συνέντευξη τύπου στο Δημαρχείο πέρσι, όπου τα είπαμε όλα. Λοιπόν, καλά, υπήρχε ο COVID που δεν μπορούσαμε και με τη διασκέψη και με όλα αυτά. Να το πούμε λίγο και αυτό. Πάμε σε εκείνη τη συνέντευξη δόθηκε. Μερίδιο ευθύνης έχουμε και εμείς, κύριε Νταντάμη. Την επόμενη, εάν βλέπατε τα μέσα τι δημοσίευσαν από εκείνη τη συνέντευξη, δηλαδή είχαμε ένα κατεβατό εκατομμυρίων έργων και δράσεων και μία ερώτηση δέχτηκα, θα κατέβετε την άλλη φορά. Ναι, το θυμάμαι. Εντάξει, τώρα τι να σας πω. Και θα υποστηρίξετε τον κύριο Κουκοδήμο. Λοιπόν, τάχθηκε. Λοιπόν, να κατακλείδη γιατί κλείνουμε. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να σας καλέσουμε και την Παρασκευή. Και τώρα θα κάνω μια αυτοκριτική. Και θα πω, έπρεπε εγώ να επιδιώξω να έρθω τουλάχιστον άλλες 3-4 φορές εδώ κατά τη διάρκεια της θητείας μας. Ναι. Αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ελπίζω να είναι τροφή για σκέψη όλων των αστραπιάτες. Όλα αυτά τα οποία είπατε. Είμαι στη διάθεσή σας για όποτε με χρειαστείτε. Και όπως σας είπα και από την αρχή, χαίρομαι να με ρωτάτε ό,τι θέλετε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Νταντάμη. Ο Γιώργος Νταντάμης μπορεί να είναι προσκεκλημένος την Παρασκευή, κάπου το μεσημέρι, την ώρα που θα τρώμε στο σπίτι, να τον έχουμε άλλη μια ώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Την αγάπη μας, άλλωστε είναι συμμαθητής μου. Δεν είναι υποψήφιος, δεν μπαίνει μέσα στη διαδικασία της Γενικής Δημοκρατίας. Αν με ρωτάνε γιατί δεν είσαι υποψήφιος. Ναι. Εγώ είμαι ενεργός πολίτης. Πριν καν γίνω πολίτης από μαθητούδη, παίρνω μέρος στα κοινά. Ο συνδυασμός που είχα ηγηθεί λεγόταν ανανέωση τώρα. Λοιπόν, δεν θέλω να γίνω δεινόσαυρος στην αυτοδιοίκηση ή εν γέννη στα πολιτικά πεπραγμένα του τόπου μας. Πέμπτη θητεία θα ήταν υπερβολική και έξω από το χαρακτήρα μου. Έχουμε πλέον τόσα στελέχη στο συνδυασμό που θα συνεχίσουν απρόσκοπτα αυτό που ξεκίνησα με τον Δήμαρχο μαζί, να το συνεχίσουν άλλοι. Πλέον έχουν εκπαιδευτεί όλοι και είναι ένας συνδυασμός και έτοιμοπόλεμος και με γνώσεις και με ικανότητες. Λοιπόν, τροφή για σκέψη όλα όσα υπόθηκαν. Ευχαριστούμε τον Γιώργο του Νταντάμη, τον αναπληρωτή δήμαρχο. Μήπως κάνουμε αυτή την υπέρβαση. Δεν έχει περιορισμό, διότι δεν είναι υποψήφιος, οπότε μπορούμε να κλείσουμε την προεκλογική εκστρατεία με μια ακόμη συνέντευξη εφόλες της ύλης για άλλη μια ώρα, κυρία Ρένα, λόγω του ότι είπαμε τα μισά πράγματα. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την αγάπη μας. Μείνετε εδώ, πάει το δελτίο ειδήσεων, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε με ένα άλλο αυτοδιοικητικό πρόσωπο, το οποίο περιμένει υπομονητικά.